Περίπου 100 αεροπορικά πλήγματα εναντίον θέσεων της Χαμάς στη λωρίδα της Γάζας εξαπέλυσε το Ισραήλ τα ξημερώματα της Παρασκευής. Σύμφωνα με πληροφορίες, χτυπήθηκαν 6 κτίρια που χρησιμοποιούνται από τις δυνάμεις ασφαλείας της οργάνωσης και είχαν εκενωθεί προληπτικά. Η κίνηση του Ισραηλινού στρατού έρχεται ως αντίπεινα για την εκτόξευση ρουκετών εναντίον του Τελ Αβίβ λίγες ώρες νωρίτερα σε ένα περιστατικό χωρίς θύματα ή υλικές ζημιές. Είναι η πρώτη τέτοιου μεγέθους επίθεση στη λωρίδα της Γάζας μετά τον πόλεμο του 2014.